Γεια σας! Σήμερα δοκιμάσαμε και φτιάξαμε τραχανά. Θα πάρουμε ένα φλιτζανάκι του καφέ. Θα το γεμίσουμε με τραχανά. Το βάλουμε σε ένα κατσαρολάκι, στο οποίο θα προσθέσουμε και 2,5 κούπες κρύο νερό. Θα ανοίξουμε την κουζίνα μας. Στο τραχανά μπορούμε να προσθέσουμε και ένα κύβο λαχανικών ή μια κουταλίτσα σκόνης. Κατέβουμε. Από τη στιγμή που θα αρχίσει να βράζει θα πρέπει το τραχανά να το ανακατεύουμε συνέχεια, γιατί φουσκώνει πάρα πολύ γρήγορα. Βλέπουμε ότι ο τραχανάς έχει ήδη αρχίσει και φουσκώνει, οπότε αρχίζουμε και τον ανακατεύουμε. Και τον ανακατεύουμε για περίπου 15 με 17 λεπτά, κυρίως στην αρχή θέλει πολύ προσοχή. Επίσης, στα 10 λεπτά ακριβώς θα βάλουμε και λίγο λάδι. Δέκα λεπτά μετά θα βάλουμε και το λάδι μας. Βλέπουμε η ποσότητα είναι λίγη για την ποσότητα αυτή του τραχανά που έχουμε χρησιμοποιήσει. Θα το ρίξουμε στο κατσαρολάκι. Στη συνέχεια θα ανακατέψουμε για άλλα 5 με 7 λεπτά. 17 λεπτά μετά ο τραχανάς μας είναι έτοιμος για σερβίρισμα. Καλή όρεξη!